Γεια σας μαγκές, θα κάνουμε ένα Temu haul που πάμε ένα haul και ορίστε εδώ είναι το δεματάκι μας. Ποιο δεματάκι ρε, ποιο δεματάκι, κοίτα εδώ τι έχω φέρει. Ένα τεράστιο πακέτο. Τεράστιο και έχουμε και αυτό εδώ. Και αν όλη την κάμερα. Ωραία, έτσι το έχουμε. Πάμε, ανοίγουμε πρώτα αυτό. Λοιπόν, να σας ανοίξουμε αυτό. Αυτό. Και μόνο μην κόψουμε την πρώτη. Αυτό εδώ είναι ένα μικροφωνάκι. Αυτό έχει λίγο γίνει κόλλος. Πάμε να το ανοίξουμε λίγο. Για να σας μιλάω μεγαλύτερο στα βιντεάκια, το βάζεις εδώ. Για να δούμε. Κάνουμε. Πολύ καλό σίδερο αυτό. Καλό, φαίνεται, ναι, φαίνεται. Εδώ είναι πολύ δυνατό σίδερο. Φαίνεται πολύ καλή ποιότητα. Λένε ότι είναι πολύ καλή ποιότητα. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτό εδώ. Είναι ένα μιξεράκι. Μην το βλέπετε γιατί δεν μας το φέρνουν, απλά το κάναμε εμείς τώρα. Το φορτίζεις και ανακατεύει. Δεν φορτίζει. Μπαταρία στέλνει τέλος πάντων και ανακατεύει μόνο. Το πατάς και κάνει μόνο. Ναι. Γενικά θα μας σημαίνει γιατί φτιάχνουμε διάφορα πράγματα. Και πάμε τώρα στο μεγάλο δέμα. Λοιπόν. Περίμενε, εγώ θα το ανοίξω. Άσε. Να το. Σουτ, σουτ, να το. Από εδώ, τι βλέπω εδώ. Ωραία, κλείσα μάτια. Πάμε. Όχι, δεν τα κλείνω. Ωραία, αυτό. Λοιπόν, έχει γίνει λίγο. Είναι αυτό που παίρνουμε από τα τζάμπο. Που τα κάνεις έτσι στα μαλλιά και... Λοιπόν, να το. έχει γίνει λίγο. Όχι. Πάντως δουλεύει, είναι ωραίο. Είναι ωραίο πάντως. Είναι όντως ωραίο. Είναι ωραίο. Ωραία. Πάμε τώρα στο επόμενο. Είναι δύο φύτες που τις πήραμε δωράκι ο αδερφός μου. Ναι, πήραμε κάτι δώρα. Δύο φύτες είναι. Νόμιζα ότι πήρα μία. Είναι δύο φύτες, μία μαύρη και μία είναι κάτι δώρα επειδή είναι ήλιος και φεγγάρι. Λοιπόν, καθίστε μέχρι το τέλος του βίντεο γιατί θα σας δείξουμε πώς να πάρετε free 100 ευρώ και 50% έκπτωση στην πώση. Πάμε λίγο. Αυτό παιδιά είναι το καλύτερο. Τι είναι αυτό ρε μα... Περίμενα πιο μεγάλο. Αυτό έκανε 7,5 ευρώ. Θέλω να το δείξω και από εκεί. 7,5 ευρώ ρε φίλε. 7,5 ευρώ. Αλλά περιμένετε, είναι μπρελοκάκι. Ξενέρωσα άσχημα ρε. Νομίζω ήταν μεγάλο. Τι είναι αυτό. Ωραία, πάμε. Ωραία, πάμε. Λοιπόν, ας στα live. Και μας κινητούν. Θέλουμε καπέλα. Δεν παίρνει τώρα. Nice, αυτό είναι αυτό που παίρνει. Αυτό μαγκές. Λοιπόν, εδώ είναι. Αυτό είναι μια χαρά, αυτό είναι κομπλέ. Πολύ κομπλέ αυτό είναι. Και αυτό είναι, μ' άρεσε. Πολύ μικρό. Μα αυτό είναι πολύ καλό. Είναι έτσι ακριβώς όπως το είδε. Και αυτό μπαίνει εδώ, το βιδώνεις. Το βιδώνεις και βάζεις το κινητό και είναι τρυποδάκι για το κινητό. Ναι. Ναι, τώρα δεν το βάζουμε. Θα το δείξουμε σε άλλο βίντεο. Ωραία, τώρα θα βγάλουμε δύο που ανυπομονώ full παιδιά. Για αυτά τα δύο. Λοιπόν, εδώ είναι δύο παντόφλες. Jordan 4, ένα λεπτό να σας τις ανοίξω. Να τις δείτε γιατί τώρα τις έχουν πολύ τζουλιγμένες. Φέρε μαχαίρι. Είναι παντόφλες, εδώ είναι. Το τέτοιο. Oh my god, είναι πολύ ωραία ποιότητα. Άμα ήσασταν από κοντά, αν τις ακουμπήσετε. Αλλά 45 νούμερο είναι, Γιάννη. Δεν πειράζει. Είναι ό,τι καλύτερο. Δείτε εδώ. Εδώ Jordan 4 παντόφλες. Αυτές είναι δικές μου. Και ο Μίνος πήρε κάτι... Θα στη δείξουμε λίγο πιο μετά. Ναι. Πώς είναι εδώ. Και αυτές είναι οι δικές μου. Μ' άρεσε. Γι' αυτά ανυπομονούσα γιατί είναι το μόνο που θα
Τα άλλα είναι δικά μου, ναι, ήταν το μόνο που ήταν δικό. Ωραία. Και αυτές 45 είναι. Ωραία, πάμε. Κοίτα με να μου κάνουν όλα. Ό,τι καλύτερο. Πάρα πολύ ωραίο. Τέλειο. Πάμε τώρα σε ένα ωραίο πράγμα, μεγάλο. Το mousepad, κάνω υπομονή. Ναι, το mousepad. Για κρατά. Ναι, είναι μεγάλο, ναι ρε φίλε. Αλλά είναι λεπτούλι. Δεν με νοιάζει, είναι μεγάλο. Είναι πολύ μεγάλο. Έψαχνα ένα mousepad μεγάλο για να το έχω στα live ξανά. Ωραία, έχουν μείνει άλλα 4 πράγματα. Α, όχι, 6. Μπείτε να τις πάρετε. Ωραία, θα αρχίσουμε από τα 2 που είναι ένα για μένα και ένα για το Μίνο. Είναι μολυβάκια για το tablet, κινητό. Tablet, κινητό, διάφορα, ναι. Ωραία. Πολύ ωραία. Όσο να δούμε πιο βαριά την νόμιζα. Λοιπόν, στο τέλος θα κάνουμε και rate. Μισό έτσι. Ναι, έκανα pause στο βίντεο και το ξανάρχισα και λειτουργεί από πίσω. Ναι, αλλά το μπροστά. Το μπροστά δεν ξέρω τι είναι, αλλά το πίσω λειτουργεί, το πίσω είναι. Και πάλι το πίσω είναι για το... Ναι, ωραία. Πάμε τώρα. Κομπλέ λειτουργεί. Αυτά είναι πάλι 2 πράγματα. Ένα δείχνει. Ναι, είναι 2 ίδια. Είναι 2. Είναι cleaner kit για το πληκτρολόγιο, είναι διάφορα. Για το να ένα είναι δώρο. Το ένα είναι δώρο για ένα φίλο μας και αυτό θα το ανοίξουμε τώρα να το δείτε. Για άνοιξε το. Δεν το ανοίξω. Άνοιξε το να το δούμε. Λοιπόν, είναι όλα εδώ μέσα. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, βγάζεις αυτό. Αυτό είναι για να βγάζεις τα πλήκτρα. Ναι. Εδώ μέσα βάζει νερό και ψεκάζει και καθαρίζουμε αυτό εδώ. Καλό για ψεκάζει. Είναι γυάλινο. Ψεκάζουμε αυτό εδώ και καθαρίζουμε αυτό και αυτό εδώ. Αυτό εδώ τι είναι? Είναι κάτι μαγικό. Είναι για το... Ναι, αυτό είναι για τις μικρές. Για να ανάμεσα να το κάνεις έτσι. Ωραία, πάμε. Περίμενα τα φυλάκια. Αυτό κάνει... Κάτσε. Έλα, δεν πειράζει. Εδώ βγάζει τέτοιο. Ωραία. Πάμε, έχει αυτό που είναι ψεκασί. Το ανοίγουμε. Κάτσε ρε μπρο, περίμενα. Εντάξει, το ανοίγω. Το σκίσα λίγο, δεν πειράζει. Δείτε, εδώ είναι πάλι. Βγάζεις αυτό εδώ το γυάλινο. Ωραία φαίνεται. Ψηκάζουμε νερό και καθαρίζουμε όλο αυτό. Ναι, είναι αυτό. Και το βάζεις εδώ. Πήρα μόνο αυτό και είναι για την οθόνη του κινητού. Και μάγκες έχει 2 τελευταία. Αφήνω το ένα το καλό για το τέλος. Όχι, είναι. Ναι, είναι 2 τέτοια, το ένα για δώρο. Και τα 2. Επιτέλους το κλείσα. Και μετά είναι πάρα πολλά αυτοκόλλητα, παιδιά. Πάρα πολλά, θα τα κολλήσουμε στην πόρτα μας. Ναι. Πόσα αυτοκόλλητα είναι? Είναι full. Ωραία. Είναι πολλά, θα σας δείξουμε μετά πώς είναι. Το χαλί. Μεγάλο είναι, nice. Είναι ένα χαλί δολάριο. Μαμάτα. Πολύ, εντάξει. Και πολύ καλή, κομπλέ ποιότητα. Για κάτσε να τα δείξουμε. Είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο είναι, ναι. Δείτε τα. Τέλειο είναι. Και από κάτω. Θα το βάλουμε εκεί πέρα στην αρχή του δωματίου. Μάγκες, αυτό ήταν το βίντεο. Και άμα θέλετε κανένα room tour, γιατί έχουμε ένα πολύ ωραίο δωμάτιο. Ναι, ένα gaming δωμάτιο και θα σας ξανακάνουμε ένα haul με τέτοια πράγματα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, bye! Λοιπόν, τώρα εμείς θα κάνουμε rate αυτά που πήραμε. Λοιπόν, όπως τα βλέπουμε. Μάγκες, έκανα κι εγώ TikTok, πηγαίνετε όλοι, γράψτε. Θα το έχω στην περιγραφή το δωμάτιο. Ωραία. Λοιπόν, αυτό 7 στα 10. 8, μ' αρέσει full, είναι πολύ ωραίο. Και το περίμενα λίγο πιο μεγάλο, εντάξει. Εγώ έτσι μ' αρέσει. Έτσι το περίμενα. Ωραία. Λοιπόν, μετά, αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα, basic. Δεν τα έχω δει ακόμα, για κάτσε να τα ανοίξουμε. 6 στα 10 είναι. Μην τα βγάλουμε τώρα και θα γεμίσει αυτό που είναι. Παντόφλες. 6 στα 10 κομπλέ. Μάγκες, έχει κανονικά κορδόνια. Αυτές κανονικά είναι και πολύ ωραίες. Είναι ζεστές για τώρα που έρχεται χειμώνας. Πάρτε όλοι, 9 στα 10. Και έκαναν 10 ευρώ. 15. Αυτό μου αρέσει πολύ. Λοιπόν, αυτό ξενέρωσα, θα βάλω ένα 5. Είναι πολύ ωραίο, βγάζει και η μουσική, αλλά κάνει 7 ευρώ και είναι πολύ μικρό. Ναι, είναι τόσο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Το κλέκι φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Θα το δοκιμάσω, αλλά φαίνεται full ωραίο τώρα. Κάνει τη δουλειά του.
πιστεύω. Θα το δοκιμάσουμε και σε ένα βίντεο να το δείτε. Ναι, λογικά στο TikTok θα το δοκιμάσουμε. Και ένα 8 στα 10 το αξίζει. Μετά το μικροφωνάκι. Κάτσε αυτό εδώ. Πιστεύω και αυτό θα κάνει τη δουλειά του. Ένα 6 στα 10 έτσι basic. Το μικροφωνάκι πιστεύω θα είναι πολύ καλό. Το μικροφωνάκι δεν το έχουμε τεστάρει ακόμα. Αλλά έτσι όπως βλέπουμε και από την ποιότητα φαίνεται πολύ ωραία. Θα το τεστάρω και λίγο μετά στο βίντεο. Αυτά εδώ φαίνονται εντάξει και οι θήκες φαίνονται πολύ ωραία ποιότητα. Αλλά δεν τις ανοίγουμε για φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Και αυτό εδώ είναι φουλ ωραία τελικά. Είναι πολύ ωραία άμα πετύχεις ακριβώς να το κάνεις. Να τρίχιασα. Καλά, αυτό μάγκες όμως. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ ωραία, ναι. Σαν το έχουμε άλλο ένα που δεν κουνάει, που κάνω και άμα πάμε 1000, θέλουμε λίγο χρόνο, θα κάνουμε και live. Λοιπόν, με αυτά θα κάνουμε IRL βίντεο. Μπορεί και να στείλω την κάμερα εδώ, λέτε. Θα δούμε. Τι άλλο έχουμε. Το mouse είναι όσο ήθελα ακριβώς. Τέλειο, 9 στα 10. Αυτό δεν ξέρω τώρα άμα λειτουργεί. Θα δούμε. Και αυτά είναι πολύ καλά. Εντάξει, πολύ ωραία. Ωραία, πάμε να γολίσουμε και τα αυτοκόλλητα για να σας δείξουμε πως είναι. Ναι, και θα σας δείξουμε και το δωμάτιο τώρα που θα το και όλα, ναι. Λοιπόν, πάμε, επιστρέφουμε. Λοιπόν, εδώ επικρατεί ένα χάος. Τι γίνεται εδώ. Και εδώ τι γίνεται. Τώρα τραβάω από αυτό το... Πώς το λένε το... Αυτή η βλάκια που πήρα. Λοιπόν, εδώ φτιάχνουμε τα αυτοκόλλητα. Μέσα τώρα μόνο με τα LED, γι' αυτό είναι έτσι. Λοιπόν, το χαλί εδώ πέρα είναι πολύ κομπλέ. Άμα το έχει λέει, και τις παντόβλες είναι γαμάτες. Και τώρα χρησιμοποιώ και το μικρόφωνο. Λοιπόν, μόλις βάλουμε το αυτοκόλλητο θα σας δείξω. Λοιπόν, εδώ μπαίνουμε. Εδώ πέρα είναι το χαλί, δεν φαίνεται, θα σας δείξω. Να το. Εδώ είναι. Φαίνεται κάπως. Καλησπέρα. Λοιπόν, εδώ είναι το χαλί. Κάνετε. Λοιπόν, πρέπει να ανοίξουμε το φώτι για να φαίνεται. Λοιπόν, Wi-Fi. έχουμε όλοι διάφορα εδώ. Είναι μπασκετικά κιόλας. Όχι pets και καλά. Διάφορες βλακίες βάλαμε. Όχι κάνουμε. Είναι και μπάσκετ ομάδες. Wi-Fi, έχουμε βάλει και τις μπάσκετ ομάδες από παλιά. Καλά πήγε αυτό, ξέρεις. Να στο πει και τέτοια διάφορα έχουμε βάλει κι αλλού. Εδώ πέρα είναι όλα αυτά και μας έχουν περισσέψει κάμποσα. Απλά δεν βρίσκαμε λόγο να τα βάλουμε, είχε διάφορα. Πάμε να το βάλαμε ότι είναι εύστο. Μην το ακουμπάς. Να μην το ακουμπάμε, είναι το PlayStation. Και εδώ είναι διάφορα Danger και τέτοια έτσι και απλά καταβάλαμε. Και βάλαμε και εδώ στην τουλάπα. Για να μην τις ανοίγουνε. Στο ναι και τέτοια Don't Touch Me. Όποιος μπαίνει. Κάτι κλανίες εδώ δεν ξέρω, απλά θέλαμε κάποιον να τις βάλουμε. Εδώ το κουκλάκι που πήραμε. Είναι το κουκλάκι εδώ. Happy. Εδώ βάλαμε το Don't. Βάλαμε εδώ διάφορα, ναι, Don't. Και εδώ στο Talking. Ναι. Και εδώ πέρα επειδή έχουμε όλα τα ηλεκτρικά, μην τα κουμπάτε. και βάλα Danger και τέτοια, ναι. Λοιπόν, πάμε έξω να... Άμα θέλετε room tour, γράψτε μου το κάτω στα σχόλια. Και μάγκες, αυτό το κάναμε στη μητέρα μας και της άρεσε φούλη. Ναι, έχουμε approve. Και λοιπόν αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Γράψτε μου γνώμη σας, πώς πιστεύετε, θέλετε να πάρουμε άλλο βίντεο. Σίγουρα θα πάρουμε. Θέλετε άλλο βίντεο από το M-Hall. Άμα θέλετε βίντεο. Λοιπόν, τώρα όμως θα σας το φυλάξω για δώρο. Θα σας δώσω ένα κωδικό σε 3, 2, 1, αυτός εδώ. Θα τον βάλετε και θα έχετε 50% έκπτωση και ίσως και 100 ευρώ δωρεάν για την πρώτη σας παραγγελία. Αλλά αυτό πρέπει να το κάνετε σε μία ώρα, πρέπει να το κάνετε. Σε μία ώρα, αλλιώς θα μηδενιστεί αυτό και θα πάρετε μόνο τα 50%. Άρα πρέπει να το κάνετε σε μία ώρα. Μόλις το δείτε το βίντεο, κατεβάστε την εφαρμογή από το link μου στην περιγραφή και βάλτε το κωδικό και έτσι με βοηθάει και εμένα και αυτά. Γεια σας, θα λέμε σε άλλο βίντεο.